ρόλο πρωταγωνιστικό η νύφη. Και γι' αυτό λοιπόν εμείς εδώ σήμερα θέσαμε έτσι ως θέμα το να συζητήσουμε για την νυφική ανθοδέσμη. Εκείνη που συνδυάζεται με τον νυφικό σας, εκείνη που θα αναδείξει τον νυφικό σας, το χαρακτήρα σας, το στυλ σας, το ταπεραμέντο σας και πάνω απ' όλα βέβαια θα αναδείξει την ανθοδετική τέχνη. Μία τέχνη που αγαπά, μία τέχνη που πρωτοπορεί και που με πολύ μεράκι για το λουλούδι δείχνει, και θα δούμε σήμερα, το ανθοπολείο Άνοιξη. Η κυρία Μαρία Σκουτέλη, συγγνώμη, να πούμε και το άλλο όνομα, Διαμαντάρα, υπεύθυνη του ανθοπολείου Άνοιξη, μας δίνει λοιπόν μαγικές και υπέροχες ιδέες για εσάς τις γυναίκες που θέλετε μοναδικές έτσι στιγμές να σας αγκαλιάσουν με λουλούδια και να κάνουν το γάμο σας πρωτοποριακό, κλασικό, στιλάτο. Μαζί μας είναι ο κύριος Νίκος Σκουτέλης, ο οποίος έχει βραβευτεί παγκοσμίως για τη σύνθεσή του πάνω στην ανθοδετική τέχνη. Και ευχαριστώ, Σίλια. Και ο οποίος θα μας μιλήσει και για όλα αυτά που εμείς σήμερα θα δούμε εδώ, αλλά λίγο πριν πάμε σε όλα αυτά που θα δείξουμε, θα μιλήσουμε, θα σας μαγέψουμε και θα σας οδηγήσουμε πολύ εύκολα στην επιλογή σας, ας δούμε ένα μικρό βίντεο από το ανθοπολείο Άνοιξη και επανερχόμαστε πολύ γρήγορα. Short people got no reason. Short people got no reason. Short people got no reason to live. They got little hands, little eyes, walk around telling great big lies. They got little noses, tiny little teeth. They wear platform shoes on their nasty little feet. Don't want no short people. Don't want no short people. Don't want no short people around here. Short people are just the same as you and I. A fool such as I. All men are brothers until the day they die. It's a wonderful world. Short people got nobody. Short people got nobody. Short people got nobody to love. Short people got no. Για τις νύφες λοιπόν, για την υπέροχη αυτή τελετή που αγκαλιάζεται με λουλούδια, με υπέροχους χρωματικούς συνδυασμούς, άλλοτε πιο κεντρικά, άλλοτε πιο κλασικά, λουλούδια που μπορούμε να βρούμε κατά εποχή και όχι μόνο, γενικά υπέροχοι στολισμοί, αλλά και η ανθοδετική τέχνη πάνω στην νυφική αυτή ανθοδέσμη, είναι όλα αυτά που πλαισιώνουν σήμερα εδώ τη στήλη μας. Και όπως είπα λίγο πριν, καλό μεσημέρι και πάλι Νίκο, να σε ρωτήσω, ανθοδέσμη εύκολο, δύσκολο, στην επιλογή της νύφης, πώς το επιλέγουμε ανάλογα με το νυφικό, ανάλογα με το χαρακτήρα, κάθε κοπέλα ξέρει τι θέλει, εσείς απλά την καθοδηγείτε σύμφωνα με το τι είναι, πώς είναι, για την επιλογή της. Σισίλια, όλα ξεκινάνε με ένα δαχτυλίδι. Θα μου Σωστά, επιτρέψεις, κάπου σωστά. εδώ θα το αναλαμβάνω εγώ. Αδριάννη, έλα εδώ. Ξαναπαντρέψου. Είναι από τριαντάφυλλα. Κρατάς. Εξαιρετικά. Αυτό έχω και χοντρό δάχτυλο. Δεν είναι είναι. η κατέλα. Το μέτρησε στο δικό μου. Τώρα κάνει, για Το βάλω δοκίμασε. εδώ. Νομίζω είναι καλύτερα, ναι. Αυτό είναι από λουλούδι, Είναι αληθινά. Ναι, βέβαια. Ξαναφεύγει η νύφη Για έξω. δοκίμασε. Σισίλια, Θα βάλω και εγώ το ήρθε η ώρα. δαχτυλιδάκι μου. Διάλεξε όμως, δεν μπορείς να έχεις δύο.
Δεν ξέρω να το δείχνω. Παιδιά, αυτά γύρω-γύρω τι είναι, πετρούλες είναι. Είναι πετρούλες, είναι περλίτσες. Από τι πέταλα, τι λουλούδι. Πέταλα από τριαντάφυλλα. Πέταλα τριαντάφυλλα. Παιδιά, είναι υπέροχο. Νίκο, Αυτό εξαιρετικά. είναι το δικό μου. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι τέχνη, μέχρι ένα σημείο, έτσι. Δεν είναι. Δεν θα κρατήσει, αυτό είναι το σίγουρο, έτσι. Ναι. Αλλά Για εκείνη την ημέρα όμως. έτυχε κάποια στιγμή στη δουλειά μου να μου ζητήσει κάποιος, ξέρεις, θα κάνω ένα δαχτυλίδι, έτσι. Πήγαμε, βρήκαμε σε ένα χρυσοχοείο πέτρα, κανονική. Εδώ φυσικά, όπως βλέπετε, δεν είναι ακριβώς, είναι κρυσταλλάκια, ας τα πούμε, έτσι. Πήγαμε στο χρυσοχοείο, μπλα μπλα, και μας βρήκαμε την πετρούλα που θέλαμε και τον ντύσαμε μέσα σε ένα παρεμφερές της Ανδριάνης, το στυλ τέλος πάντων, μπλα μπλα. Πάρα πολύ ωραία. Και κάπως έτσι έκανε την πρόταση. Έτσι, λοιπόν, έτσι ξεκινάει ένας γάμος. Έτσι ξεκινάει ένας γάμος και έτσι είναι και ένας πρωτότυπος ναι. τρόπος να ξεκινήσει όμορφα και αυτή η χαρά. Ωραία, μπράβο. Μετά λοιπόν το δαχτυλίδι. Μετά το δαχτυλίδι. Ερχόμαστε πάλι στον άντρα, ο οποίος θέλει ο άντρας να δίνει την υφική ανθοδέσμη. Έτσι συνηθίζει, έτσι πρέπει να γίνει. Τώρα μπαίνουμε σε μια άλλη διαδικασία. Η νύφη θέλει να διαλέξει την ανθοδέσμη. Μας αντιπροσωπεύει τον υφικό μπουκέτο που θα κρατήσει η νύφη. Ναι. Μπορεί ένας γάμος, μπορεί η εκκλησία, μπορεί να είναι στολισμένο στα πάντα, να είναι κατάλευκα, αλλά την νύφη, στη νύφη και κατά πόσο στην νυφική ανθοδέσμη θα θέλει να κρατήσει ένα κόκκινο τριαντάφυλλο. Ναι. Μια κόκκινη ανθοδέσμη, μια φούξια. Δεν υπάρχει λόγος να είναι όλα τα ίδια σε αυτή την περίπτωση. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή ότι συνδυάζουμε το στολισμό γενικότερα με την υφική ανθοδέσμη που κρατάει η Ακριβώς. Είναι τι μας αντιπροσωπεύει, τι αγαπάμε, τι ταιριάζει. Ναι, σίγουρα. Συνήθως πάει και με το λουλούδι που αγαπάμε ή μας αρέσει περισσότερο. Μας αρέσουν οι πεόνιες, μας αρέσουν οι κάλες, γνωστούς σε όλους σαν κρίνους. Ναι. Έτσι. Παίζει σημαντικό ρόλο το φόρεμα, το νηφικό φόρεμα. Το νηφικό. Έτσι. Ναι, γιατί υπάρχουν διάφοροι τύποι νηφικών. Υπάρχουν διάφοροι Αν τύποι. ξεκινήσουμε έτσι από ότι επιλέγουμε το νηφικό, ας πούμε. Με ένα κλασικό νηφικό. Ένα κλασικό νηφικό, το οποίο θα μπορούσε να ήταν, αν πάμε Πες μου ποιο να σηκώσω για να εδώ, δείξω. τα αμαριλής είναι αυτά εδώ πέρα, είναι το διπλανό του. Σιλία. Θα το σηκώσω, παιδιά, να το φέρω εγώ λίγο μπροστά. Ωραία. Όσο ο Νίκος μας περιγράφει τι ακριβώς έχει φτιαχτεί. Ένα πώς παραδοσιακό έχει φτιαχτεί. νηφικό χαρακτηρίζεται ότι έχει μπούστο και μία φούστα. Ναι. Με μία ενίσχυση εσωτερικά ώστε να δίνει όγκο. Να, Ένα μπουκέτο νηφικό, έτσι, θέλει να είναι μία περίπτωση αυτή και άλλη μία περίπτωση το μιγκέ. Τα πιο δημοφιλέστερα είναι αυτά. Θα δείξω λίγο πρώτα αυτό. Ναι, αν θες, μου επιτρέπεις. Ευχαριστώ. Να δούμε και τη λεπτομέρεια γενικότερα, γιατί δεν είναι ότι φτιάχνεται. Αυτό τώρα έχει φτιαχτεί μπουκετάκι, λουλουδάκι. Κάπως έτσι. Υπάρχουν τα αμαριλής μέσα, υπάρχουν ορχιδέες, έτσι, και τα διακοσμητικά αξεσουάρ που λέμε εμείς στη δουλειά μας. Οι περλίτσες, ανάλογα το τι κρυσταλλάκια, θέλει όλα αυτά κάθε περίπου. νύφη. Ναι. Αλλά το φοβερό είναι επίσης και το κάτω μέρος της ανθοδέσμης. Δείτε πόσο όμορφα Πρέπει είναι να είναι φτιαγμένο, έτσι, γιατί... εδώ- όπως κρατιέται. Ναι, ακριβώς, ναι. Είναι φύλλο-φύλλο, υπάρχει κάποιος χρόνος σε όλα τα νηφικά μπουκέτα που θα δούμε σε λίγο, έτσι. Αυτό επίσης το προτείνεις για ένα κλασικό νηφικό, έτσι. Ακριβώς, ναι. Εδώ η λεπτομέρειά του είναι με τα φτερά, τα λευκά. Ακριβώς. Το μιγκέ, ένα χρυσό στοιχείο το οποίο θα μπορούσε να ταιριάξει με κάποιο φόρεμα, νηφικό φόρεμα, το οποίο έχει κάποια χρυσά στοιχεία. Μας αγαπάμε το χρυσό. Θα μπορούσε η εκκλησία να είχε χρυσά στοιχεία, είτε κορδέλες, είτε πέρλες, είτε... Ναι. Συνδυάζεται πολύ εύκολα με ελιά, το χρυσό, επίσης. Και επίσης και πολλά αυτό το κάτω μέρος πραγματάκια. είναι υπέροχο. Αντιπροσωπεύει λοιπόν κατά πολύ την ύφη η νηφική ανθοδέσμη, το νηφικό της, άλλοτε το αναδεικνύει, άλλοτε μπορεί να του δώσει χρώμα. Το ότι η κάθε μία από αυτές τις νηφικές ανθοδέσμεις είναι και μοναδική και ξεχωριστή, γιατί εγώ περνώντας αυτές τις μέρες για να συζητήσουμε έβλεπα ότι δεν είναι μια υπόθεση παίρνεις το λουλουδάκι, το μαζεύεις όλο μαζί τα λουλουδάκια και το φτιάχνεις. Είναι με πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια φτιαγμένο. Αυτά που έχουμε κάνει, θα δούμε και στη συνέχεια,
Υπάρχει και το natural style, ας πούμε, έτσι. Αυτά που λέμε, θα μαζέψουμε από τον αγρό κάποια λουλούδια. Θα μας έκανε αν κάναμε την δεξίωσή μας σε κάποιο κτήμα ίσως που η φύση είναι παντού γύρω. Είναι στοιχεία τα οποία μπορούσαμε να πάρουμε και να τα κερδίσουμε μέσα μας. Έτσι. Ωραία, άρα σου λένε τα στοιχεία αυτά, το ζευγάρι, η νύφη, το πώς είναι φτιαγμένος ο γάμος και ανάλογα λοιπόν μετά το λουλούδι από μόνο του σε καθοδηγεί το πώς θα το φτιάξεις. Εκεί είναι δύο τα πραγματάκια. Το σίγουρο ένα είναι ότι θα το φτιάξω εγώ, οπότε δεν έχει πολλά με την υφή. Δηλαδή θα μου δώσει το καθαρά ελεύθερο ότι Νίκο, σε εμπιστεύομαι, Νίκο, το φαντάζομαι έτσι. Σίγουρα είναι ότι οι γνώσεις μας στο τι πηγαίνει σε κάποια νύφη, το σωματότυπό της, το φόρεμά της, όπως ανέφερα πριν λίγο, παίζουν ρόλο, έτσι, και σίγουρα το λουλούδι που μας αντιπροσωπεύει και πάλι. Ωραία. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Μετά, είπαμε για μια κλασική έτσι νύφη, για ένα άλλο νηφικό, όπως είπαμε για τις κάλες. Είναι οι κάλες, αυτό εδώ πέρα μπροστά. παιδιά. Είναι θα το πρότεινα σε μια περίπτωση αν έχουμε ένα μακρύ φόρεμα, αν έχουμε Και μια ψηλή γυναίκα. Ακριβώς. Επειδή Μια ψηλή έχει γυναίκα, όγκο προς αν τα το κάτω. φόρεμα επίσης έχει κάποια ουρά, αυτό το φόρεμα το ονομάζουν τρένο, από το τρένο τέλος πάντων, και μπορεί να το κρατήσει, να δώσει μια ισορροπία μάλλον. Εντάξει. Οι κάλες είναι αυτά τα κρινάκια που λέμε, βγαίνουν σε άσπρες, σε πορτοκαλί, σε ροζ, φούξια, μόβ. Και γύρω-γύρω πάλι, εσύ το έχεις Και δέσει. σχεδόν εδώ πέρα έχω βάλει, το έχω ντύσει με τριαντάφυλλο. πέταλα από τριαντάφυλλα. Ακριβώς. Τα οποία πέταλα θα σας πω, επειδή το είδα αυτό που λέγαμε λίγο πριν, είναι ένα-ένα πέταλο φτιαγμένο γύρω-γύρω και γίνεται το δένει, το συμπληρώνει, το γεμίζει. Θέλει πολύ αγάπη γενικά να έχεις για τα λουλούδια για να δημιουργήσεις αυτή την τέχνη. Γιατί είναι μια τέχνη φοβερή. Άλλοτε, όπως λέγαμε και μεταξύ μας, άλλοτε σου δίνει την αίσθηση ενός πίνακα όταν φτιάξεις ένα λουλούδι και άλλοτε σου δίνει και την αίσθηση ενός γλυπτού. Ωραία τα λες. Ναι, πολύ σωστό. Μου αρέσει. Επίσης, μια άλλη περίπτωση, παρεμφερές με το νηφικό που μόλις αναφέραμε, θα μπορούσε να ήταν κάτι πιο ανοιχτό. Δηλαδή, αν πάμε σε αυτό εδώ πέρα με τις φαλενόψεις, είναι αυτό εδώ πέρα. Εντάξει. Έχουμε προσαρμόσει ένα διαμαντάκι απάνω, περίπου. Δεν φαίνεται για διαμαντάκι, είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο τέλος πάντων. Ο λόγος είναι ότι για ένα φόρμα το οποίο είναι στολισμένο, θα το έλεγα, με κάποια σβαροφσκάκια, κρυσταλλάκια, το οποίο το συνηθίζουμε είναι μέσα στα... Το δένεις δηλαδή λίγο πολύ Δένουμε και κάτι, με το φόρεμα το μεγάλο, νηφικό. ναι. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή θα είναι ένα στολισμένο νηφικό, δένεις, ίσως αν υπάρχουν οι πέτρες Βαρόσκι με μία πέτρα ανάλογου τύπου, αλλά κατά τα άλλα είναι ένα λευκό, απλό, απέριτο μπουκέτο. Με πολύ βέβαια με πάρα πολύ, όμορφο πίστεψέ λουλούδι με, απάνω, έτσι. Είναι οι ορχιδές, οι λεγόμενες φαλενόψεις. Τροπικά λουλούδια, έτσι, υδρόβια. Να σε ρωτήσω, τα λουλούδια, κάθε λουλούδι μάλλον συμβολίζει και κάτι για να δημιουργήσεις και ένα μπουκέτο. Συμβολίζουν και τα λουλούδια και τα χρώματα, έτσι. Το κόκκινο του πάθους, το τριαντάφυλλο, το αντίστοιχο. Είναι τολμηρό όμως να κάνεις ένα μπουκέτο με κόκκινα τριαντάφυλλα, νηφική ανθοδέσμη με κόκκινα, αρκετά τολμηρό. Το ζητάνε, ναι, δεν έχει, είναι κλασικό. Ακριβώς. Λοιπόν, να πάμε και σε κάτι άλλο. Σε κάτι άλλο, ναι, σε πεόνιες. Ένα από τα πιο δημοφιλή. Εδώ, πολλών γυναικών στο πλατό. Για να δούμε. Πεόνιες με λεβάντες. Είναι και ωραίος συνδυαστικά, χρωματικός συνδυασμός μάλλον. Το ροζ με το μοβ. Μόδα υπάρχει. Υπάρχει. Στο στολισμό, στην ανθοδέσμη. Υπάρχουν, ζητάμε πεόνιες. Αυτό που θα μπορούσε να ήταν η μόδα, ας πούμε. Ναι. Ζητάμε πεόνιες. Είναι το λουλούδι του καλοκαιριού, αν θέλεις. Απίστευτα, με συνδυασμό τη λεβάντα. Ναι. Θα μπορούσε να ήταν και άρωμα επίσης αυτό, έτσι. Συνδυασμός και τον δεν κάνω λάθος, υπάρχει κάτι τέτοιο. Πέρα από αυτό, θα μπορούσε να το κρατήσει μία νύφη, η οποία θα φορούσε ένα αλφα αυστηρό φόρεμα, νηφικό φόρεμα, έτσι, με ένα ντεκολτέ μαζεμένο και να αναδείξει και τα δύο συγχρόνως.
κάνεις και γίνονται δηλαδή και διχρωμίες, τριχρωμίες Και βέβαια, και ή βέβαια. τέλος πάντων και άλλοι συνδυασμοί σε λουλούδια. Ναι, Δηλαδή βεβαίως. όπως εδώ ξέρω εγώ που επιλέγουμε τη πεόνια μαζί με τη λεβάντα. Δεν μας... Φέτος, αν και πέρυσι είχε δουλευτεί αυτό τόσο πολύ, ήταν και το λιλά μοβ. Το δουλέψανε πάρα πολύ, το δουλεύουμε πάρα πολύ. Και αρέσει, δεν ξέρω. Είναι απίστευτα ένα γλυκό χρώματα. χρώμα, ρομαντικό. Και παρεξηγήσιμο από την άλλη. Ναι, Έτσι, εντάξει, για ίσως κάποιο και λόγο. παρεξηγήσιμο. βέβαια. Παρ' όλα αυτά Αλλά έχει ένα παρόλα αυτά- ρομαντισμό, βγάζει ένα Βέβαια, ρομαντισμό. βέβαια. Και μια που μιλάμε για ρομαντισμό, κάτι άλλο πολύ ρομαντικό σε ανθοδέσμη, νηφική ανθοδέσμη, μπουκέτο, όπως θέλετε να το πείτε, είναι αυτό εδώ. Παιδιά, ένα υπέροχο, πάλι φτιαγμένο με πέταλο-πέταλο από τριαντάφυλλα, με την όψη του ενός μεγάλου τριαντάφυλλου. Δείτε πόσο όμορφο δείχνει. Πολλή δουλειά. Κομψοτέχνημα. Έχει τριαντάφυλλα και στο τελείωμα του μπουκέτου Ναι. έχουν προσθεθεί κεφάλια από ορχιδέες. Ναι, ναι. Οι πετρούλες Το και αυτά βλέπουμε είναι και διακοσμητικά. Εννοείται ότι όσο πιο απλό, τόσο φαίνεται περισσότερο. Αλλά εδώ πέρα το αναδείξαμε περισσότερο σαν δαχτυλίδι εξωτερικά του νηφικού μπουκέτου. Επίσης υπάρχει στο μπουκέτο, είναι πάντα έτσι φτιαγμένο ή μπορούμε να το δούμε και σε άλλη μορφή το μπουκέτο, δηλαδή να πέφτει στο χέρι πιο ανάλαφρα, να μην είναι ξέρω εγώ τόσο στημένο. Είμαι λάτρης του στρογγυλού Του μπουκέτου. στρογγυλού. Θα ήταν πολύ, θέλει πολύ δουλίτσα για να πούμε ότι θα φτιάξουμε ένα νηφικό μπουκέτο ρηχτό. Ναι. Δάκρυ, Ναι. μεταφραζόμενο από τα Ναι, teardrops νηφικά μπουκέτα. Δεν το συνιστούμε, όχι δεν το συνιστούμε, δεν το ζητάει πάρα πολύ η Ελληνίδα νύφη, αν θέλεις. Α, ναι. Έτσι, ναι, το φοβούνται, το θεωρούν κλασικό, όχι ότι εξαιρετικά πράγματα εδώ πέρα. Και αυτή τη εδώ στιγμή, βέβαια οι ορχιδέες. άλλο ένα μπουκέτο, δεν ξέρω αν Από έχουμε. πέταλα από ορχιδέες. Από πέταλα από ορχιδέες. Δώσαμε πάλι το δαχτυλίδι, όπως βλέπετε, Ναι. έτσι. Το δαχτυλίδι εννοείς το γύρω-γύρω. Το γύρω-γύρω, ναι. Που συμβολίζει την Που συμβολίζει- ένωση ακριβώς, και γενικότερα. Θα έτσι. μπορούσε να ήταν δύο τώρα από μία από Ναι. εδώ, αλλά οι λεπτομέρειες... Και αυτό όλο λοιπόν το σχήμα που μοιάζει λίγο σαν νούφαρο, εμένα μου κάνει σαν Θα νούφαρο. μπορούσε να έμοιαζε λέει και σαν πεόνια, αν το Και δεις σαν καλά-καλά, πεόνια, έτσι. ναι. Τώρα που Είναι το όλο λες. φτιαγμένο Ναι, από, ναι. Από πέταλα από ορχιδέες. από πέταλα από ορχιδέες. Υπέροχο. Και δεν είναι όπως λέμε πάντα το πάνω μέρος που βλέπετε. Είναι η λεπτομέρεια και στο κράτημά του. Από το τελείωμα μέχρι και το δέσιμο απάνω. Το είπαμε και λίγο πριν, αλλά θα σε ξαναρωτήσω επειδή τώρα έχουμε και εδώ ένα δείγμα, δεν είναι απόλυτο ότι θα δέσουμε το στολισμό μας με την ανθοδέσμη. Ακριβώς. Αλλά δεν είναι, μπορούμε όμως και να το κάνουμε. Δηλαδή εδώ έχουμε επιλέξει, εκτός από αυτήν εδώ που κρατάω, θα δείτε μία σε μοβ, το οποίο το έχει συνδυάσει και με το κερί που Τη θα... λαμπαδίτσα, τη τη λαμπάδα, λαμπάδα, ακριβώς. Αυτή εδώ δηλαδή η ανθοδέσμη. Θα αφήσω αυτό εδώ. Μου επιτρέπεις. όμορφα, να μην πέσει. Ναι. Ναι, ναι. Αυτή εδώ λοιπόν την ανθοδέσμη, βλέπετε ότι την έχουν συνδυάσει και με τη λαμπάδα. Παρ' όλα αυτά όμως δεν είναι και απόλυτο να συνδυαστεί. Είναι μια ανθοδέσμη εντελώς ελεύθερη, έτσι. Ναι. Είναι καλοκαιρινή, έχει Γιατί όστρακα, έχεις βάλει έχει και τα θαλασσινά, κοκκίνια. έχει φίλτιση, έχει ορχιδέες, βάντες, έτσι. Θα τη θεωρούσα extreme, Σισίλια, κάτι τέτοιο. Αυτό ήθελα Ναι. να πω και εγώ να προσθέσω ότι είναι λίγο extreme Βλέπεις, δεν, στο έχει, χρώμα, δεν είναι στρογγυλή, στο design έχει ένα structure λίγο Ναι, παράξενο. Δεν είπε κανείς ότι πρέπει να είναι κάτι στρογγυλό. Αλλά έτσι, παρόλα αυτά μου κάνει λίγο για καλοκαίρι, είναι όντως έτσι λίγο πιο εξωτικό. Ακριβώς, ναι. Και που ταιριάζει στις Ελληνίδες αρκετά, στις Ελληνίδες νύφες. Ακριβώς, ναι. Ναι, και αυτό που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας είναι η λαμπάδα που είναι ακριβώς έτσι με τον ίδιο τρόπο, με τα ίδια λουλούδια στολισμένη. Και ακριβώς δίπλα από αυτή βλέπουμε ένα άλλο τύπο, λίγο πιο κλασικό θα το ανέλεγα εγώ, σε στρογγυλό, με τα τριαντάφυλλα πάλι και τις ορχιδέες.
και απλά έχεις προσθέσει για να τονίσεις και όλη την σύνθεση με τις πέρλες, Με τις πέρλες. σαν βραχιόλι. ακριβώς. Οι πέρλες αρχίζουν και επανέρχονται πλέον στα αρκετά υλικά μας και σε μεγαλύτερα μεγέθη. Δείχνουν αυτή το luxury, αυτό το δείχνουν κάτι. Είναι για γάμο, ναι, βέβαια, πρέπει να είναι. Είναι η αγαπημένη μας μέρα, αυτή που φανταζόμασταν τόσο Ναι, θέλουμε λίγο πολύ. λάμψη, λίγο κάτι βέβαια, ιδιαίτερο. πώς. Και για αυτά λοιπόν όλα τα ιδιαίτερα, για αυτή τη λάμψη, για αυτή τη μαγεία που πολύ εύκολα, μαγικά, γλυκά θα σας οδηγήσει το Ανθοπολείο Άνοιξη, να επιλέξετε τόσο το στολισμό αλλά και την ηφική σας ανθοδέσμη και όλα αυτά που θα μείνουν ανεξίτηλα στη μνήμη τη δική σας αλλά και των καλεσμένων σας, θα τα βρείτε λοιπόν στο Ανθοπολείο Άνοιξη με πολλές πρωτοποριακές και όχι μόνο ιδέες, με υπέροχα λουλούδια που θα δώσουν την νότα την κατάλληλη που χρειάζεστε εσείς, η κάθε μία και ο καθένας στο γάμο του. Εγώ να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Νίκο. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ πολύ. Και εσείς μην ξεχνάτε, Άνοιξη για υπέροχες στιγμές με λουλούδια που εκφράζουν εσάς, αλλά και δίνουν την κατάλληλη πινελιά, ρομαντικό τόνο στην κάθε σας αυτή στιγμή.